Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Σοκράτης και σήμερα θα δούμε ένα tour στο μαγαζί με μια παλέτα που έχει έρθει για να δείτε λίγο τι γίνεται όταν έρχονται αυτές οι τεράστιες παλέτες που έχω στο μαγαζί. Δεν έχω φτιάξει τίποτα μέσα, είναι ακριβώς όπως τα ξεφόρτωσα. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τι γίνεται μέσα και τι έχει έρθει. Λοιπόν, εδώ είναι η βιτρίνα μας και εδώ μέσα τι γίνεται. Αυτή εδώ είναι μια θάλασσα από κούτις και παιχνίδια. Εδώ είναι τα ελληνικά μας παιχνίδια. Εδώ είναι και άλλα καινούργια παιχνιδάκια που έχουν έρθει. Το καινούργιο expansion του το οποίο νομίζω μας έχει τελειώσει πλέον. Δεν έχουν μείνει πλέον κόπιες. Εδώ το Beast, το οποίο δεν έχει ανέβει ακόμα γιατί περιμένουμε κάποια πραγματάκια. Εδώ είναι τα RPG μας. Από εδώ έχει και άλλα παιχνιδάκια. Εδώ βλέπετε η θάλασσα από Evershade συνεχίζεται. Εδώ είναι ο αγαπημένος Mind Flayer και ο Cthulhu φυσικά. Και από εδώ εννοείται ότι έχει κι άλλα Evershade. Εδώ ένα εκπληκτικό διόραμα το οποίο δεν ξέρω αν φαίνεται, γυαλίζει. Φοβερό. Κι άλλα Evershade. Και από εδώ είναι ο αγαπημένος μου γάτος που απολαμβάνει τη δροσιά.